όσους ζουνε και όσοι έχουν πεθάνει, με πήραν από το χέρι 1970 στο πρώτο παιχνίδι που πήγα με τον Παναθηναϊκό στο Εγάλεο να δούμε τον Μπαράζ. Εκείνο το κλάμα που δεν πήγαμε στη Β' Εθνική, ακόμα με τρελαίνει, και αυτό που έζησα και το έκανα, δεν το έκανα μόνο για τον Παναθηναϊκό και για αυτούς που μου πρόσφεραν τη διασκέδαση της Κυριακής, το έκανα για την πόλη. Και μέσα από εσάς βλέπω όχι μόνο τον Παναθηναϊκό, τον Μπας Πύργος κλπ. Βλέπω την πόλη και αυτή η πόλη έχει ανάγκη εσάς. Εμείς συμπυκνώνουμε το παρελθόν. Έχουμε κάνει λάθη. Νομίζω ότι εσείς μπορείτε που είστε νέοι να πάτε ένα βήμα πιο μπροστά και την ομάδα με τη διοίκηση που καλός ή κακός χωρίς χρήματα δεν προχωράει η δουλειά, και δεύτερον νομίζω ότι θα δώσετε ένα βήμα παραπάνω στην πόλη που χάρηκα πάρα πολύ τότε που σας είδα όλους μαζί με τους Ότρα Ρώτα, τότε που είχατε κάνει και την εκδήλωση και άπειρες εκδηλώσεις, το πόσο δυνατή και συμπυκνωμένη είναι η δύναμή σας μέσα στην πόλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την Μια και ανέφερες για το 1970 περίπου, μια πανομοιότυπη μπλούζα από τη μικρή κερκίδα που υπήρχε τότε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς. Αυτό είναι εδώ. Αυτό είναι σωστό.